Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέ. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα τι είναι αυτό που χωρίζει αυτό το ζευγάρι ή τέλος πάντων τι έχεις να περιμένεις, αν περιμένεις κάποια επανασύνδεση. Για να δούμε αν θα γίνει αυτή, αν θα πετύχει τέλος πάντων. Κάτσε να δούμε τις κινήσεις πρώτα. Θα δούμε, θα κάνουμε ένα άνοιγμα για να δούμε τι θα γίνει για σένα που θέλεις επανασύνδεση. Βασικά δεν θες μόνο επανασύνδεση, θες και αλήθειες, γιατί δεν ξέρω εδώ βγάζει ότι δεν υπήρξε αλήθεια. Η ψυχή σου, η διαίσθησή σου λέει ότι δεν υπήρξε αλήθεια. Το διαισθάνεσαι, το νιώθεις, ξέρεις. Όμως δεύτερος άσος τι γίνεται, Πάρα πολύ ωραία ενέργεια έβγαλες. Την απαιτείς την αλήθεια ή έχεις πάρει αποφάσεις που θα αλλάξεις τη ζωή σου, αλλάζεις το όραμά σου, αλλάζεις τη σκέψη σου. Πας για καινούρια πράγματα. Πολλοί από εσάς θα αφήσετε τον εαυτό σας να πάει σε μια καινούρια αρχή. Κάποιοι άλλοι που είπαμε ότι κοιτάμε τώρα το παρελθόν και θέλουμε όμως για το μέλλον μας σταθερότητα και ευημερία με τον άσο των πεντάκτηνων και τα 9 πεντάκτηνα, βγάζει με τους εραστές ότι ήρθε η στιγμή αυτό ένα ζευγάρι, εσείς που είπαμε σας ενδιαφέρει κάποιος από το παρελθόν, να πει την αλήθεια του με την ενέργεια του δίδυμου εδώ. Θα πεις λέει ο δίδυμος αλήθειας, άμα είναι όριμος, ναι, όλοι όσοι είμαστε όριμοι λέμε αλήθειες, γιατί λέει ότι έχει τη φιλοδοξία αυτός που σε ενδιαφέρει να έρθει κοντά σου και να κάνετε μια κουβέντα, θέλει να κάνει κάποια βήματα εδώ, εσύ περιμένεις, είσαι στην αναμονή, έχεις ένα βλέμμα που λες τώρα τι είναι αυτό που σκέφτεσαι, είναι αλήθεια, είναι ψέματα, κατάλαβες, αλλά επειδή έχει ζητήσει την βοήθεια ενός πνευματικού, θα έλεγα εγώ, ας πούμε, κάπως είναι σαν να λες ότι σαν να γνωρίζω ότι αυτή τη φορά θα αναγκαστεί να πει αυτός ο άνθρωπος τις αλήθειες του. Μάλιστα, για πάμε να δούμε ποια ενέργεια βγαίνει λοιπόν μέσα από μια τεράστια κρίση που περνάτε για αρκετό καιρό, από μήνες και πάνω. Μία κάρτα, η κρίση έχει να κάνει με πολύ ότι ήρθε η ώρα να εκπληρωθεί το όνειρό σας, το όνειρο του άλλου. Γενικά είμαστε σε μια φάση αποφάσεων με απόλυτο τρόπο. Δηλαδή, θα είμαστε μαζί, ναι, δεν θα είμαστε μαζί, όχι. Κατάλαβες, κάπως έτσι, όχι λόγια κρυμμένα και ξέρεις, να μην ξέρω τι μου γίνεται. Αποφάσεις μέσα από αφύπνιση και αλλάζει ο σκοπός της ζωής. Δηλαδή, περάσαμε μία κρίση ακριβώς για να αξιολογήσουμε και εμείς τη ζωή μας, αλλά και όχι μόνο να μας αξιολογήσει και το σύμπαν, τι έχουμε πει, να βάλουμε μυαλό. Λοιπόν, κάποιες αλεπούδες εδώ, είπαμε πολλές φορές το αναφέρουμε, σου έχουν κάνει μια ζημιά, μπήκαν μέσα στο κοτέτσι σου και κλέψανε ό,τι μπορούσαν να κλέψουν. Και όντως στην αρχή μπορεί να λύγησες λίγο και να σου έκανε όντως αρκετή ζημιά και να πληγώθηκες κιόλας με τα 3 ξύφη, ίσως γιατί και αυτό βγαίνει πάντα, μπορεί να το γνώριζες και αυτό το άτομο, γενικά δείχνει κάτι άδικο που έχει συμβεί στη ζωή σου. Και οπότε όλη αυτή η κατάσταση να σου έφερε μία θλίψη περισσότερο για το κομμάτι της εμπιστοσύνης. Άρα εμπιστοσύνη και ανέπτυξες μέσα σου για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα πόνο, θλίψη, πένθος και μία μελαγχολία για την ανθρωπότητα, για το πώς έχουμε φτάσει οι άνθρωποι να είμαστε που δεν έχουμε αξίες περισσότερο. Λοιπόν, και ένιωσες αρκετά μόνη ή μόνος, αλλά ποιο είναι το θέμα, όμως πήρες απίστευτες εμπειρίες εδώ, κατάλαβες, αυτό είναι το θέμα.
Λοιπόν, όλο αυτό για σένα ήταν εμπειρίες. Τώρα καινούργια πρόσωπα, ένας φίλος, ένα φιλικό πρόσωπο δείχνει να είναι στη ζωή σου. Ή αν δεν έχεις κάνει κάποια έτσι γενοριμία φιλική, έχεις φύλακα άγγελο που σε προστατεύει και σε οδηγεί στο να μπορείς πλέον να βάλεις τα όρια σου και να λειτουργήσεις ως μια γυναίκα η οποία την αρέσει το δίκιο φυσικά, γιατί φέρεται έντιμα και δίκαια και επίσης είσαι σε μια φάση που θα βάλεις όρια στα πάντα. Σε αυτόν, σε κάποιον άλλον, σε φιλικά πρόσωπα, όρια. 10 κύπελα, παλεύεις για το δεκάρι στη ζωή σου, το καλό δεκάρι για την αγάπη. Εδώ επηρεάζεται ο ιχθύς πάρα πολύ έντονα. Είναι σαν να λες ότι και τι ζητάω, μια ευτυχισμένη σχέση, να έχω μια ηρεμία στη ζωή μου, δεν μπορώ την ταραχή, να εναρμονιστώ με έναν άνθρωπο ο οποίος να θέλει μια οικογένεια, να θέλει να σε υποστηρίξει, να τον υποστηρίξεις, όχι μόνο αυτός, και εσύ να υποστηρίξεις. Εσύ και αν δεν είσαι άτομο που υποστηρίζεις εδώ. Από τα 10 κύπελα πήγαμε στα 9 που είναι οι ευχές, το εύχεσαι. Επίσης η Αλεπού μπορεί να είναι ένα πρόσωπο που είχατε διασκεδάσει στο παρελθόν μαζί, άρα να βγαίνατε μαζί. Βλέπεις, δεν μας το φανερώνει το πρόσωπο. Είναι δηλαδή... είναι γνωστό πρόσωπο, αλλά κρύβεται αυτή, κατάλαβες, δηλαδή κρύβει το ποιόν της, να στο πω έτσι. Με τα 3 ξύφη βγάζεις και τους 9 ράβδους από κάτω, ότι τώρα τρέχει να κρυφτεί αυτή, γιατί φοβάται ή ότι την ανακάλυψες ή ότι θα την ανακαλύψει, γιατί έχει στενέψει ο κλειός εδώ τώρα. Τώρα ήρθε η ώρα σου, κατάλαβες. Ήρθε η ώρα να πάει στην κατάσταση στα χέρια σου και όταν γίνεται αυτό, τα ποντίκια τρέχουν να κρυφτούν, γιατί ξέρουν κατά πάσα πιθανότητα, γιατί πρέπει να είσαι και λίγο, να σε κόβει λίγο γι' αυτό, ξέρουν ότι ήρθε η ώρα να πληρώσουν αυτό που έχουν κάνει, καταλαβες. Αλλά πολλοί άνθρωποι έχουν έπαρση και δεν τους κόβει, γι' αυτό λέω πρέπει να σε κόβει. Η έπαρσή τους δεν τους αφήνει να δούνε το λάθος. Οπότε αυτή η κάρτα με τους 9 ράβδους, κάποιοι εδώ το βλέπουν και είναι πάρα πολύ φοβισμένοι γι' αυτό. Είναι πάρα πολύ φοβισμένοι. Και είσαι πάρα πολύ κοντά, λέει, στην επιτυχία τη δικιά σου, δηλαδή είσαι στο 9 τώρα, σκέψου. Τώρα πάμε για το 10, έτσι. Λοιπόν, όπως βλέπεις, έχει δίκιο που το φοβάται, γιατί εδώ θα κάνεις μία αντίδραση εσύ. Δεν ξέρω αν δεν μ' αρέσει τώρα εμένα αυτή η κατάσταση που βλέπω εδώ να πιάνονται στα χέρια και τα λοιπά, αλλά θα μιλήσεις ξεκάθαρα, θα πεις την αλήθεια σου και ίσως πεις και σκληρά λόγια. Ναι. Ναι, γιατί καταλαβαίνεις τελικά ότι η αντιπαλότητα ήταν με σένα. Είχες κάτι το οποίο γυάλιζε σε αυτό το άτομο και ήθελε να το κάνει δικό του. Γιατί το είχες εσύ όμως, έτσι, πρόσεξα. Άρα έχει να κάνει εδώ πέρα με ότι συγκρούστηκε το εγώ σου και το δικό της εγώ, της Αλεπούς, μάλιστα. Ενέργεια γης, Παρθένος, έντονη η ενέργεια της Παρθένου εδώ, αλλά θα τη βάλει το σύμπαν σε μια κατάσταση να ψάξει να βρει τον εαυτό της. Το κάνει πάντα το σύμπαν αυτό, σε όλους μας, όπως έβαλε και σε εμάς. Ψάξει να βρει τον εαυτό της, αλλά αν δεν το βρει, άμα δεν φωτιστεί δηλαδή, σου δεν θέλω να ασχοληθώ, άμα δεν φωτιστεί, πύργος, εντάξει, τι να κάνω, δεν φταίω. Μία διάλυση, αν υπάρχει άλλο άτομο στη ζωή του ανθρώπου σε ενδιαφέρει, θα διαλυθούν τώρα. Δεν μπορούν να είναι, δεν είναι γερή η σχέση αυτή καθόλου. Γιατί λέει ότι είναι μπαλώματα η σχέση τους, πάνω σε μπαλώματα χτισμένη, δεν είναι σε κάτι γερό. Και αυτό θα δημιουργήσει σε αυτούς τους δύο τραύματα πάρα πολλά, όχι γιατί θα χωρίσουν μεταξύ τους, γιατί διέλυσαν εσένα με τα 3 ξύφη, γιατί πίστευαν ότι μπορούν να ταιριάξουν πράγματα τα οποία δεν ταιριάζουν.
Βασικά στο μόνο που ταιριάζουν αυτοί οι δύο είναι στα χρήματα, ότι λατρεύουν τα χρήματα. Αυτό, ναι, αλλά δεν υπάρχει αγάπη, κατάλαβες, δεν υπάρχει κούπα, κατάλαβες. Υπάρχουν τα χρήματα, τα πεντάκτηνα στην ενέργεια της γης, καταλαβες. Άμα δεν υπάρχει κούπα, πώς θα γίνει. Άντε και φάγανε και 5.000 και 10 και 20 και όσα είναι μετά, πώς θα πάει αυτό. Τέλος πάντων, αυτός ο πύργος λοιπόν είναι μια καταστροφή, μια αλλαγή. Γκρεμίζονται πολλά πράγματα, οι αλλαγές είναι ριζικές. Για να δούμε τι γίνεται άλλο, ναι, γιατί βλέπεις το διαβολάκι, καθαρά εδώ παίχτηκε σεξ για χρήματα, καθαρότατα είναι αυτό. Καταλαβαίνεις με το διαβολάκι. Κάποιοι λοιπόν εδώ έχουν εθισμό στα λεφτά, εθισμό όμως και ήταν καταπιεσμένοι στο οικονομικό κομμάτι, οπότε βρήκανε αυτόν τον άνθρωπο λίγο έτσι να κάνουν ένα παιχνίδι το οποίο μπορεί στην αρχή να τους βγήκε, γιατί βλέπω μια προσφορά, δηλαδή κάποιος πρόσφερε κάτι εδώ και βγήκε, αλλά ο πύργος είναι και θα το μάθεις εσύ όλο αυτό, δηλαδή αυτή την καταστροφή, ότι όλα γίνανε για χρήματα, για οικονομικούς λόγους κτλ. 4 ράβδοι. Δεν ξέρω αν θέλεις εσύ την επανασύνδεση, δεν το ξέρω, για σένα που θέλεις όμως, γιατί μου το βγάζεις αυτό σαν ενέργεια, είσαι σαν να το σκέφτεσαι, για σένα που θέλεις δείχνει μια επανασύνδεση, από την οποία τι, θα το πιάσεις όπως σου είπα τελείως από την αρχή μέσα από την καταστροφή, 4 ράβδοι είναι το 11 και 11, έτσι δεν είναι. Τελείωσε από την αρχή μέσα από μία επανένωση η οποία αυτή τη φορά θα φέρει σταθερότητα και θα βγάλεις έξω από τη ζωή σου όλους αυτούς που ήταν γύρω σας και χαιρότανε με την αποτυχία σας. Το άτομο που σε ενδιαφέρει εδώ και καιρό θέλει να έρθει, αλλά έτσι πως τα έχει κάνει λέει οι σκέψεις του είναι οι σκέψεις της κάπως φυλακισμένοι στο γεγονός ότι της ανασφάλειας όμως, έχουν ανασφάλεια. Λέει με αυτά που έκανα παγιδεύτηκα στα ίδια μου τα λάθη, οπότε λέει ότι τώρα δεν ξέρω, νιώθω αδύναμος ή αδύναμη να κάνω κίνηση, δεν ξέρω άμα θα με δεχτείς και τα λοιπά, αλλά βλέπω ότι στο τέλος θα βρει το θάρρος για να το κάνει, για να σας δοθεί αυτή η ευκαιρία με τον άσο πεντάκτηνο, με μια σταθερότητα. Ενέργεια της φωτιάς εδώ δείχνει ότι περνάει αυτό το άτομο μια περίοδο μοναξιάς, είπαμε γιατί, εσύ έτοιμη να βάλεις τα όρια σου, το άτομο αυτό θα κάνει μια κίνηση η οποία θα είναι παρορμητική, με την καλή την έννοια όμως, δηλαδή εκεί που κάθεται και βογκάει και λέει «Ωχ, πώς θα γίνει, τι θα γίνει», ξαφνικά θα πάρει μία απόφαση και ξαφνικά θα δεις μπροστά σου αυτόν τον άνθρωπο, είτε με μήνυμα είτε από κοντά, να σου λέει πόσο έχει μετανιώσει, πόσες άγρυπνες νύχτες είχε, να λέει ότι δεν πέρασε καθόλου καλά όσο καιρό δεν ήσασταν μαζί, να σου λέει για τις αλεπούδες γύρω-γύρω που έβγαινε με ανθρώπους έξω, έκανε ότι διασκέδαζε αλλά δεν διασκέδαζε και να κατάλαβε ποιοι είναι οι αλεπούδες, ποιοι είναι τα φίδια. Αυτό βγήκε και εχθές και βγαίνει πάρα πολύ έντονα στα ανοίγματα τώρα τελευταία. Γιατί το πιο βασικό στον άνθρωπο είναι να δει ποιους έχει γύρω του και τι ακριβώς, βασικά να βρει τι θέλει είναι το πιο βασικό. Γιατί όταν δεν ξέρεις τι θέλεις, στη ζωή σου έρχονται πρόσωπα και καταστάσεις που δεν τις θέλεις. Δηλαδή ότι είναι μπερδεμένα πρόσωπα, εντάξει. Μπερδεμένες καταστάσεις, τις οποίες δεν τις θέλεις, αλλά επειδή δεν ξέρεις τι θες, δεν ξέρει και το μυαλό σου πού να σε πάει. Οκ. Λοιπόν, πάμε να ρωτήσουμε τώρα. Πάμε να δούμε εξελίξεις εδώ, να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, θέλω να δω εάν η Αλεπού σκοπεύει να φύγει, η Αλεπού που δημιούργησε τόσο σημαντικό πρόβλημα στη σχέση σας, περάσατε μεγάλη κρίση, επίσης εδώ κάποιοι όταν μπήκε η Αλεπού μπορεί να ήσασταν σε κατάσταση εγκυμοσύνης. Παναγία μου, λοιπόν, ο κόσμος, ναι, έχει να κάνει με το εξωτερικό αυτό, κάποια γυναίκα ή εσύ,
γενικά έχει να κάνει με τον κόσμο. Ένα άτομο το οποίο μπορεί να ανήκει στο ζώδιο του, περίμενε, του Σκορπιού, του Δίδυμου, του Ταύρου, ναι, λοιπόν, και είναι σε μια φάση, λέει, να κλείσει αυτή η ιστορία, για να πάρεις τα 10 κύπελα. Βλέπεις 10 κύπελα εδώ, 10 κύπελα. Άρα το σήμα τι λέει, ότι θα την κλείσει αυτή την υπόθεση, θα ολοκληρωθεί όλο αυτό για να πάρεις εσύ τα 10 κύπελα. Για να δούμε πάνω στα 10 κύπελα τα δικά σου τι βγαίνει. Βγαίνουν τα 9 πεντάκτηνα, αυτό που σου είπα. Πού είχαν βγει πάλι τα 9 πεντάκτηνα, κάπου είχαν ξαναβγεί. Νομίζω τα κόψαμε τα χαρτιά. Βγαίνουν τα 9 πεντάκτηνα, το ότι τώρα θα έρθει πίσω αυτό που σου αξίζει. 9 πεντάκτηνα, 9 κύπελα. Οι ευχές. Επίσης, αν είστε δύο γυναίκες εδώ που παλεύετε, και έτσι δείχνει ότι υπάρχουν, βλέπεις 5 ράβδι πάλι. Αυτή εδώ η κάρτα, δες το εδώ. Εάν υπάρχουν δύο γυναίκες που παλεύουν και αυτό το άτομο βρίσκεται σε διλήμματα, δείχνει ότι στο υποσυνείδητό του έχει πάρει την απόφαση, απλά στο συνειδητό δεν έχει γίνει η κίνηση ακόμα. Άρα δείχνει πάλι, επιμένουν οι κάρτες ότι για να πάρεις αυτό το δεκάρι έχεις δώσει πάρα πολύ μεγάλη μάχη, έχει πολύ μεγάλο βαθμό δυσκολίας. Γιατί εσείς είχατε κάνει ένα λάθος. Χωρίσατε κάτω από πολύ μεγάλες διαφωνίες. Άρα από σένα αυτό το άτομο θυμότανε τα άσχημα και από αυτήν θυμάται τα καλά, σε εισαγωγικά. Καλά, δεν περνάνε καλά και αυτοί, απλά σου λέω ότι εσείς ήσασταν σε πιο δυσμενή θέση λόγω ότι υπήρχαν κάποιες φασαρίες όταν είχατε χωρίσει, κάποιες διαμάχες. Τώρα όμως ποιο είναι το θέμα, ότι εάν ειδικά έχει γίνει κάτι εδώ περίεργο με τίποτα ξόρκια, γιατί βλέπω τα 3 ξύφη, η αλήθεια είναι ότι δεν μπορούσε να γίνει διαφορετικά αυτό, καταλαβαίνεις. Δηλαδή θα είχατε αυτές τις διαφωνίες ούτως ή άλλως. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα στον πύργο και στα μαθήματα που παίρνουν οι εχθροί μας. Οι εχθροί μας και ανάμεσα σε αυτούς τι μέλη γενέστε τώρα. Πάμε να δούμε λοιπόν στον πύργο πάνω. Στον πύργο πάνω πέφτει η αυτοκράτηρα, άρα αυτό που πίστευε αυτή ότι έχει κερδίσει, δείχνει τώρα ότι θα καταρρεύσει. Βγαίνει ένας βασιλιάς ράβδων εδώ, ο οποίος από την έπαρση που είχε το διαβολάκι τον έκαμνε ό,τι ήθελα, του έβαλε μπροστά το χρήμα από ο βασιλιάς ράβδων και αυτός το αγαπάει πάρα πολύ, οπότε άμα σε βάζει τέτοια πράγματα μπροστά σου το διαβολάκι, θα μπώνει, σου κάνει να έχεις θολή σκέψη. Οπότε αυτός είχε βάλει αυτή την κυρία σαν αυτοκράτηρα, δηλαδή της έδωσε μία αξία τέλος πάντων. Αυτή η αξία καταραίει, για να δούμε, πύργος. Είναι απίστευτο, καθόλου. Πόσο καιρό βγαίνει ο πύργος, πάρα πολύ καιρό. Τώρα βιώνουν αυτή την κατάσταση. Ο πύργος λοιπόν μέσα από αποκαλύψεις κιόλας, άρα θα αποκαλυφθεί σε αυτόν τι ρόλο παίζει αυτή η αυτοκράτηρα Ντεμεκ και εκεί μέσα από αποκαλύψεις που θα βοηθήσουν αυτόν τον άνθρωπο να πάρει τις αποφάσεις. Βλέπεις, θα πάρει αποφάσεις για το μέλλον μέσα από αποκαλύψεις. Αυτός όμως, ξέρεις, με τα 2 ξύφη, δεν ξέρει τι σκέφτεσαι εσύ σε όλο αυτό, δεν ξέρει. Πάμε να δούμε τη δική σου πλευρά τώρα, πάμε να δούμε εδώ πέρα τι γίνεται, σε σχέση με σένα και αυτόν. Όπως σου είπα λίγο πριν, μαλώνατε, κάνατε, ράνατε, εσείς περάσατε τη φάση του ερημίτη, κάνατε για καιρό κατά επιλογή μείνατε μόνοι σας για να κάνετε, είπαμε, την ενδοσκόπησή σας, να δείτε τι έφτεξε τα μαθήματα. Έπρεπε να καταλάβετε εδώ πέρα ποιο είναι το μάθημά σας, λέτε εσείς. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Έχουμε επανασύνδεση εδώ με τα 6 κύπελα, γιατί το έλεγα και χθες, αυτό το ζευγάρι νιώθει πολύ καλά. Όταν δεν υπάρχει αυτή η κακή ενέργεια, αυτό το ζευγάρι περνούσε πάρα πολύ καλά.
είχε ρε παιδί μου κάποιες συζητήσεις, κάποια πράγματα τα οποία λίγο ταιριάζανε και αυτή τη στιγμή και οι δύο γυρίζουν στο οικείο περιβάλλον το μυαλό τους, στο οικείο περιβάλλον που ήσασταν μαζί. Εδώ λέει θα έρθει με ένα δώρο στα χέρια του αυτό το άτομο. Δώρο είναι η πρόταση, μπορεί να είναι στην κυριολεξία κάτι να κρατάει. Δώρο είναι η αγάπη σας βασικά και παραθέτει αυτή την αγάπη και βγαίνει ότι θα χαρεί πάρα πολύ με αυτή την επανασύνδεση και εσείς βέβαια. Και λέει εδώ δείχνεται ότι θα απολαύσετε αυτήν τη φορά την επανασύνδεση, γιατί μπορεί στο παρελθόν είχατε κάνει και άλλες επανασυνδέσεις τις οποίες να μην τις απολαμβάνατε. Εδώ λέει θα την απολαύσετε αυτή την επανασύνδεση. Για να δούμε και θα κάνετε μια καινούργια, ολοκένουργια αρχή, όμως είπαμε αυτή τη φορά έχοντας την εμπειρία να μην πέσετε στον γκρεμό και οι δύο να μην τα ξαναχαλάσετε. Και αυτό είναι ευχή και των δυο σας. 9 κύπελα. Άρα βλέπεις ότι τα 9 κύπελα τα είδαμε και στην άλλη πλευρά, τα βλέπουμε και σε αυτή την πλευρά και στους δυο σας, άρα και οι δυο σας, μέσα στο κεφαλάκι σας αυτή τη στιγμή, κάνετε διακαώς τη σκέψη αν θα ικανοποιηθεί ο συναισθηματικός σας κόσμος και αν θα αναγνωρίσει ο ένας τον άλλον την αξία του και οι δύο το ίδιο σκέφτεστε. Λοιπόν, εσείς είχατε μπει στον ερημίτη, για να δούμε αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει, τι βγαίνει. Με τους δύο ράβδους λοιπόν μας λέει πράγματι πάλι ότι μπορεί να έχει σχέση με το εξωτερικό, αλλά από εκεί και πέρα λέει ότι ήρθε η ώρα να κάνει την επιλογή. Ο ερημίτης λοιπόν που μπήκε του έβαλε την ενέργεια να κάνω μία επιλογή. Ήρθε η ώρα να διαλέξει. Θα μου πεις, μη σε πιάνει εγωισμός όταν λέω να διαλέξει, έτσι του συμπεριφέρεται, του είπα, πρέπει να πάρεις αποφάσεις στη ζωή σου. Ή θα στρώσεις ή όχι, με αυτή την έννοια, έτσι. Έτσι λοιπόν με τους δύο ράβδους πρέπει να διαλέξει αυτή τη στιγμή το μέρος που αισθάνεται άνετα, που μας είχε βγάλει πριν από λίγο ότι αισθάνεται με σένα άνετα. Πάνω στους 5 ράβδους βγαίνει ο ακόλουθος ράβδων, εδώ λέει ότι στο παρελθόν κοιτάζει λοιπόν τις επιλογές του και είναι σαν να μουτζώνεται, βλέπεις το χέρι του, και να λέει πόσα λάθη έχω κάνει. Γιατί λέει ότι όταν έβρισκα ένα εμπόδιο δεν το τελείωνα το εμπόδιο και το βάζα μπροστά μου. Δηλαδή σαν να κάνει μισοτελειωμένες δουλειές. Αντί λοιπόν τα εμπόδια να τα εξαφανίζει, αυτός τα αύξηνε. Δηλαδή, τα βλέπε λίγο με μια περιπέτεια στο μυαλό του τα πράγματα και δεν φοβόταν τι, να μην ανακαλύψεις κάτι, γιατί έχει μια τέτοια ενέργεια. Εντάξει, είχε μια παιδικότητα ότι ο τρόπος που έλεγε ίσως ψέματα, ότι δεν θα τον ανακαλύψεις. Αυτό πάλι, τι να σου πω, τέλος πάντων. Βρίσκει το θάρρος λοιπόν από την άλλη να έρθει κοντά σου, για να δούμε εδώ με τον υπότη των ράβδων. Βγαίνει πάνω και ο υπότης νερού, άρα συναισθηματική ενέργεια είναι, δεν είναι μόνο το πάθος, δηλαδή να έρθει απλά σεξουαλικά, έρχεται και βαθιά συναισθηματικά αυτός ο άνθρωπος πίσω. Έχουμε έναν υπότη νερού, υπότη φωτιάς, ηχθής τοξότης. Εδώ ίσως λέει ότι θα μπει κάποιος και κάποιος άλλος να σας βοηθήσει λίγο να κάνετε αυτή την ένωση, οι δυο σας, να το διαπραγματευτείτε όσο καλύτερα μπορείτε και επίσης με έναν τρόπο αυτός ο υπότης θα σε φλερτάρει, γιατί λέει του αρέσεις πάρα πολύ. Νιώθει λοιπόν πολλές ενοχές και μας λέει με έναν τρόπο ότι εγώ είμαι το θύμα στην όλη υπόθεση. Αυτό όμως θα τελειώσει τώρα, αυτό τη λέξη θύμα, ήμουνα θύμα και φταίνε όλοι οι άλλοι εκτός από μένα, του το κόβεις αυτού, δηλαδή είναι ένα όριο που βάζεις ότι όσο έχεις εσύ τη συνείδηση θύματος και δεν φταίει σε τίποτα, δεν θα είσαι μαζί μου, λες εσύ, εγώ σε θέλω αλλαγμένο, όριμο, βλέπεις, ήσουν ακόλουθος, μπορεί να ήσουν και μικρότερης ηλικίας, αλλά εγώ σε θέλω έναν υπότη, ο οποίος
να είναι αλλαγμένος, να έχεις αλλάξει ουσιαστικά την ζωή σου και να έρθεις ουσιαστικά αλλαγμένος εδώ για να τα δούμε με άλλη φάση, με άλλη σκέψη. Πάμε. Τώρα εμένα με ενδιαφέρει όμως ότι εντάξει να έρθει αυτός, αλλά εσύ τις πληγές και το πένθος που έχεις από το παρελθόν, αν αυτή τη στιγμή και για το μέλλον σου, μπορείς να το ξεπεράσεις. Αν με λίγα λόγια μπορείς να συγχωρέσεις και αν μπορείς να ξεπεράσεις αυτή την ενέργεια. Με τα 8 κύπελα λίγο το φοβάσαι ότι δεν θα μπορείς να ξεχάσεις και θα φοβάσαι για κάποιο διάστημα που εδώ όσοι είστε σε αυτή τη φάση θα πρέπει να μιλήσετε με κάποιον ειδικό, θα φοβάστε μήπως ξαναφύγει αυτός ο άνθρωπος και ότι φοβάστε με έναν τρόπο ότι δεν μπορείτε να τον ικανοποιήσετε συναισθηματικά, δεν καταλαβαίνω. Και γενικά επίσης κάτι άλλο που φοβάστε, πρόσεξε τώρα, ότι δεν θα σε γεμίσει αυτή η κατάσταση, σαν να εκπληρωθεί κάτι και το οποίο ρε παιδί μου φοβάσαι μήπως ήτανε ψέμα όλο αυτό, να ψάχνεις για ποια ιδέα παλεύεις. Καταλαβες, να ήταν ο θυμός, τα 3 ξύφη, ψάχνεσαι, δηλαδή σκέφτεσαι τι ακριβώς, ποιος είναι ακριβώς ο λόγος που παλεύω. Σε αυτή τη φάση είσαι τώρα, αν αξίζει να παλεύω, ποιος είναι ο λόγος που παλεύω, ξέρεις. Γιατί είστε πολύ κοντά, οι 9 ράβδοι έχουν να κάνουν ότι είναι όλα τώρα, πάρα πολύ κοντά, δηλαδή είμαστε στο τελευταίο βήμα. Κοντά στην επιτυχία και όσο είμαστε κοντά στην επιτυχία θα βγει και η κούραση, φυσικά η περισσότερη κούραση. Για να δούμε τι βγαίνει πάνω εδώ. Ναι, βλέπεις 3 ξύφη από κάτω πιο πριν. Φοβάσαι λοιπόν εδώ μήπως ξαναγίνουν τα ίδια γιατί δεν θέλεις άλλες πληγές στη ζωή σου, δεν μπορείς. Λες ότι εγώ συναισθηματικά άλλο πόνο δεν δέχομαι, δεν θέλω. Θα μου πεις πώς θα γίνει αυτό τώρα, χωρίς... Στη ζωή, κακός ή καλός, συναισθηματικά, τώρα δεν μπορούμε να είμαστε συνέχεια γιούχο. Τέλος πάντων, από ό,τι δείχνεις, δεν μπορείς να το ξεπεράσεις, γιατί αυτή η κάρτα είναι του Σκορπιού. Του Σκορπιού, λέω, 3 ξύφη, συγγνώμη, του Ζυγού. Θα νιώθεις πάντα την αδικία. Θα νιώθεις ότι αυτοί οι άνθρωποι σε αδίκησαν και δεν μπορείς να το χωνέψεις. Για να δούμε για κάποιους που δηλώνουν εδώ ότι θα έχουν επανασύνδεση. Για να δούμε εδώ τι θα γίνει. Γιατί έχουμε και τα μαθήματα από την άλλη. 9 ράβδι, πω οι 9 ράβδι εδώ γίνεται χαμός. Με τους 9 ράβδους λοιπόν πραγματικά οι φόβοι είναι, όλο το άνοιγμα έχει να κάνει με φοβίες, όλο το άνοιγμα. Και δικές σου και του άλλου ανθρώπου. 4 κύπελα. Οι φόβοι είναι γιατί δόθηκαν, με την ενέργεια του καρκίνου δόθηκαν πολλές ευκαιρίες εδώ. Πάρα πολλές ευκαιρίες στο παρελθόν, 4 κύπελα. Τέλος πάντων, με τα 4 κύπελα λοιπόν δείχνει ότι είστε σε μια φάση που σας άδειασε αυτό το άτομο, γι' αυτό λίγο φοβάστε. Βέβαια έχετε και μια εναλλαγή, από τη μια εύχεστε, η επανασύνδεση τη βγάζει, αυτό το άτομο έχει συναισθήματα για σένα, η αλήθεια είναι αυτή και πάμε να κάνουμε τώρα το ξεκαθάρισμα αν θα γίνει η επανασύνδεση και αν θα αξίζει αυτή η επανασύνδεση. Αν θα ξεμπερδευτούμε λοιπόν εδώ, για να δούμε στους 5 ράβδους άμα θα ξεμπερδευτούμε. Στους 5 ράβδους υπάρχει μια άλλη γυναίκα. Αυτός λέει στο παρελθόν ότι βρίσκεται σε δίλημα σε σχέση με σένα και την άλλη γυναίκα. Η άλλη γυναίκα είναι φίδι κολοβό, θα φανερωθεί σε αυτόν. Πέφτει πάνω του ο ρόλος αυτής της γυναίκας ότι θα φανερωθεί και ότι τελικά στην ουσία πάντα ήταν σε μία σκιά σας, που αυτός έδωσε μία αξία στη σκιά τώρα. Με τα 3 ξύφη εσύ είσαι πολύ θυμωμένη, αλλά εσύ θα βρεις τη λύση εδώ, μέσα από κάποια πράγματα που θα κάνει αυτό το άτομο, με κάποιες πράξεις, για να ξεπεράσετε τα εμπόδια αυτής της γυναίκας.
Φοβάται ναι μεν, αλλά υπάρχει πίστη εδώ και αν το πιστέψετε λέει, θα γίνει πραγματικότητα. Τα 8 κύπελα έχουν να κάνουν με τους φόβους και με μια σύγχυση που υπάρχει. Σύννεφα είναι αυτή η κάρτα και από κάτω τα 8 κύπελα και αυτά σύννεφα είναι, φόβοι. Εδώ λοιπόν μπορεί να φοβόσασταν να μην μπορείτε να βρείτε λύσεις, αλλά οι λύσεις θα βρεθούν. Λέει από τη στιγμή που το πιστεύετε, πάνω στον πύργο βγαίνει ότι αυτή μπορεί να ήταν κάποια φίλη σας, ο Θεός να την πει, και μέσα από ένα ταξίδι θα γίνουν, κάποιος θα αναχωρήσει για να αναπτυχθεί, τι να αναπτυχθεί, η καινούρια αρχή που το εύχεστε εσείς, και μέσα με την κάρτα του θανάτου, τι σου είχα πει, να έρθει αλλαγμένο αυτό το άτομο και πώς αλλάζει με την αρκούδα, ξυπνάει. Ξυπνάει και βλέπει την πραγματικότητα, καταλαβες. Και αυτό το ξύπνημα το έκανε η έκλειψη, εδώ είναι το αγόρι, άρα το αγόρι θα κάνει την κίνηση, θα πάει εδώ στο κορίτσι, με την έκλειψη πραγματικά έτσι ταρακουνήθηκε η βαθιά ενέργεια του συναισθήματος, δηλαδή μπήκε πολύ βαθιά μέσα του αυτός ο άνθρωπος για να ανακαλύψει τι πραγματικά θέλει. Αυτό έχει να κάνει με τον ερημίτη. Έχει κάποιες φοβίες για να κάνει αυτό το βήμα, αλλά θα το βρει το θάρρος, όπως είπαμε λίγο πριν, και η Αλεπού με αυτή την έκλειψη φανερώνεται ο ρόλος της, που ο ρόλος της είχε να κάνει με χρήματα, πεντάκτηνα και με το εξωτερικό. Ένα ταξίδι λοιπόν παίζει πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτό που βλέπουμε εδώ. Κάποιος επίσης θέλει να κάνει ένα ταξίδι, αλλά φοβάται να έρθει για αυτή την καινούργια αρχή. Μπορεί να παίζει με κάποια άτομα εδώ πέρα δόθε, αυτό το άτομο. Ένα φιλικό πρόσωπο επίσης σε υποστηρίζει απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο και τον βοηθάει, και είναι σαν να του λέει ότι πρόσεξε, πρέπει να πας, να σε βρει, γιατί θα πάει κάποιος άλλος και δεν θα προλάβεις. Μάλιστα. Εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά, αν σου άρεσε. Πάτα ένα like, κάνε ένα σχόλιο, πάτα ένα hype. Από την άλλη, αν δεν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι και κάνεις, ευχαριστώ εκ των προτέρων, αλλά αν κάνεις, πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny, για κάρτα και συμβουλή ημέρας, και άλλα πράγματα κάνουμε και άλλα βιντεάκια. Στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Οπότε εγώ σαν θέμα είναι ότι αν αυτός ο άνθρωπος μπορέσει να ξεπεράσει τους φόβους του για να σε πλησιάσει έτσι πως τα έχει κάνει μαντάρα, θα πετύχετε μια πάρα πολύ ωραία επανασύνδεση, την οποία την έχετε ανάγκη και οι δυο σας, μέσα με σε τελείως διαφορετικά πλαίσια όμως. Μια καινούρια αρχή που και οι δυο σας έχετε τα διλήμματά σας, που είναι και λογικό, αλλά θα επανεξετάσετε και οι δύο τα γράμματα της αγάπης, γιατί και οι δυο σας μακριά ο ένας από τον άλλον έχετε μελαγχολία και κατάθλιψη. Ευχαριστώ θερμά, να είστε καλά.